Όχι, εξτράκ δεν χρειάζεται. Αν το Καλά, πάρεις ναι. το rebuild. Θα δω και εγώ πιστολάκι εδώ τώρα. Ούτε τσάντα δεν πήρα ο βλάκας. Κάτι κουνιέται από αριστερά. Εμείς είμαστε. Προς την τέντα. Στην τέντα είμαστε εμείς. Όχι. Όχι, δεν υπάρχει κανείς στην τέντα. Προσέξτε ρε, μην κάνετε loot. Ποιος είναι αυτός. εκεί? Σκάβ backpack κανείς. Όχι. Όχι. Εμπρός. Απ' έξω. Με έφαγε. Εγώ. Με έφαγε. Έφαγα κι 2 νεκροί. Είναι καλός. Δεν ξέρω, 2 είναι νεκροί πάντως. Αλλά, Στο φορτηγό είχα δει κάτι. Μένω με κατούρισε.